Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Κιάνης και μπροστά μου έχω το νέο Huawei MateBook 13, το οποίο είναι διαθέσιμο στην ελληνική αγορά. Έχουν ανοίξει πριν από λίγες μέρες οι προπαραγγελίες του. Είναι ένα ultra thin 13 από την Huawei, το οποίο προστίθεται στην σειρά με τα D14, D15, X Pro, όλα τα νέα laptops της Huawei, τα οποία είναι διαθέσιμα στην Ελλάδα, και φυσικά έχουμε και αυτό στα χέρια μας για να σας το παρουσιάσουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε το MateBook 13, το οποίο είναι στην Ελλάδα διαθέσιμο με AMD επεξεργαστή, θα τα δούμε στη συνέχεια αυτά, μεταλλική κατασκευή, premium κατασκευή, premium υλικά, ωραίο φινίρισμα όπως και τα υπόλοιπα μοντέλα της εταιρείας, και ένα laptop με πολύ μικρό πάχος, ελάχιστον χιλιοστών, κάτω από 15 χιλιοστά πάχους, και το βάρος του αγγίζει τα 1,3 κιλά μόλις. Είναι λοιπόν μια εξαιρετική λύση για όσους θέλουν ένα φορητό αλλά ισχυρό notebook με μικρή οθόνη, το οποίο μπορεί να συνδέουν και σε μια εξωτερική οθόνη αν θέλουν, για να εργάζονται στο γραφείο τους ή οπουδήποτε αλλού. Ανοίγοντας λοιπόν την συσκευασία, θα βρείτε εκτός από το laptop έναν φορτιστή με ένα καλώδιο Type-C αρσενικό σε αρσενικό. Με αυτόν λοιπόν μπορείτε να φορτίσετε και το κινητό σας Huawei για παράδειγμα, ή ένα άλλο Type-C κινητό, αλλά και το notebook της Huawei με το φορτιστή να είναι ο γνωστός των 65W που συνοδεύει και τα υπόλοιπα laptops της εταιρείας. Και επίσης θα βρείτε στη συσκευασία και αυτό το Type-C Hub, το οποίο χρησιμοποιείται για να προσθέσει θύρες, διαθέσιμες θύρες στη συσκευή. Βγάζει λοιπόν μια Type-A, βγάζει μια HDMI, μια VGA και άλλη μια Type-C. Καθώς οι διαθέσιμες θύρες στο MateBook 13 είναι στα αριστερά μία Type-C που μπορεί να υποστηρίξει φόρτιση και μεταφορά δεδομένων, ένα audio jack το οποίο υποστηρίζει και είσοδο και έξοδο ήχου, και στην άλλη μεριά έχουμε μονάχα ακόμα μία Type-C που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για μεταφορά δεδομένων. Αυτές είναι οι διαθέσιμες θύρες για να κρατηθεί σε χαμηλά επίπεδα το πάχος της συσκευής, οι διαστάσεις, οπότε βάζετε το hub και μπορείτε να επεκτείνετε τις διαθέσιμες θύρες της συσκευής. Έχουμε λοιπόν οθόνη 13 ιντσών με 2K ανάλυση, φωτεινότητα 300 nits και φυσικά IPS το πάνελ με ωραία επίστρωση, πολύ smooth και anti-glare. Τα bezels είναι πολύ μικρά, παρόλα αυτά στο πάνω bezel χωράει μια μικρή 1 MP κάμερα, δεν είναι pop-up λοιπόν όπως τα μεγαλύτερα μοντέλα που κρύβεται εδώ στο κουμπάκι, αλλά βρίσκεται ακριβώς πάνω από την οθόνη. Έχουμε και εδώ άνετο πληκτρολόγιο μεγάλο, με μεγάλα πλήκτρα, με μεγάλα κενά ανάμεσά τους, ένα αρκετά άνετο touchpad, το οποίο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε με άνεση. Μπορείτε λοιπόν να μην έχετε καν ποντίκι μαζί σας. Έχουμε αισθητήρα δακτυλικών αποτυπωμάτων που λειτουργεί πάρα πολύ γρήγορα για να ξεκλειδώνει την συσκευή, να ασφαλίζει το λογαριασμό σας. Και εδώ μπορείτε να δείτε και το Huawei Share φυσικά που υποστηρίζεται, όπως και το Multi-Screen Collaboration, όλα τα modes αυτά της Huawei, οι δυνατότητες συνδεσιμότητας μεταξύ smartphone και laptop, ώστε να μεταφέρετε με ένα άγγιγμα αρχεία από τη μία συσκευή στην άλλη, ή να βλέπετε την οθόνη του κινητού στην οθόνη του υπολογιστή, να κάνετε drag and drop αρχεία, copy-paste κείμενο. Γενικότερα σας δίνει τη δυνατότητα όλη αυτή η γκάμα της Huawei με το Huawei Share να έχετε φοβερή αλληλεπίδραση μεταξύ του κινητού και του υπολογιστή σας. AMD Ryzen 5 3500U είναι ο επεξεργαστής, τον έχουμε δει και στα άλλα MateBooks, με Radeon Vega Graphics 8, 8GB RAM και 512GB αποθηκευτικού χώρου SSD φυσικά, ο οποίος είναι χωρισμένος σε δύο partitions, όπως μπορείτε να δείτε και εδώ. Άνετος αποθηκευτικός χώρος, επαρκής μνήμη για τις περισσότερες εφαρμογές. Η οθόνη μπορεί να ανοίξει σε μεγάλη γωνία, μέχρι εδώ που την έχω φτάσει αυτή τη στιγμή, οπότε θα σας βολέψει. Έχει αρκετά καλή γωνία θέασης και συνολικά πρόκειται για μία οθόνη και ένα hardware που θα σας υπερκαλύψουν. Από πλευράς αυτονομίας έχουμε μία μπαταρία με χωρητικότητα 42 Wh που προσφέρει 10 ώρες αναπαραγωγής βίντεο 1080p, ενδεικτικά το αναφέρουμε αυτό στο MateBook 13. Από πλευράς συνδεσιμότητας φυσικά έχουμε Bluetooth 5, έχουμε Wi-Fi 5
και τα πάντα μπορούν να γίνουν με άνεση ασύρματα μέσω του laptop αυτού της Huawei. Έχουμε προεγκατεστημένο φυσικά το PC Manager που θα το βρίσκεται σε όλη τη γκάμα των laptops της εταιρείας, μέσα από το οποίο μπορείτε να ελέγχετε, να κάνετε update τους drivers, να κάνετε hardware check, να συνδέσετε με το κινητό σας, το οποίο πολύ γρήγορα μέσω Wi-Fi Direct μπορεί να εμφανίζεται στην οθόνη του υπολογιστή, να μεταφέρετε τα αρχεία όπως είπαμε. Τρέχει Windows 10, full έκδοση και είναι ουσιαστικά ένα 13 ultra thin με ισχυρό hardware, το οποίο μπορεί να καλύψει τις ανάγκες σας όχι μόνο για εφαρμογές γραφείου αλλά και σε άλλες περιπτώσεις και ελαφρύ gaming χάρη στη GPU την ενσωματωμένη και σε επεξεργασία βίντεο μέχρι ενός σημείου. Το δοκιμάζουμε αυτές τις μέρες, μοντάρουμε βιντεάκια με αυτό και δεν υπάρχει πρόβλημα, το καταφέρνει και αρκετά γρήγορα. Καθώς AMD επεξεργαστής και γραφικά είναι ένας καλός συνδυασμός ακόμα και σε αυτό το επίπεδο. Και ουσιαστικά δεν βρήκαμε κάτι να μας λείπει, έχει πολλές έξυπνες λειτουργίες μέσω του PC Manager και γενικότερα έχει φίλτρο μπλε φωτός, το οποίο μπορείτε να ενεργοποιήσετε, να ορίσετε εσείς για να ξεκουράζει κάποιες ώρες τα μάτια σας, ειδικά το βράδυ, βοηθάει πάρα πολύ. Έχει μια πολύ έξυπνη λειτουργία που την έχουν όλα της γκάμας, για τα αδερφάκια του δηλαδή, ώστε να το έχετε μονίμως συνδεδεμένο στην πρίζα με τον φορτιστή, αλλά να μην γίνεται υπερφόρτιση, να μην φτάνει το 100%, να το κρατάει σε ένα συγκεκριμένο ποσοστό για χρήση γραφείου, ή άλλα σενάρια είναι αν βρίσκεστε σε κάποιο ταξίδι. Γενικότερα έχει σχεδιαστεί ώστε να μην κουράζεται η μπαταρία, που φυσικά δεν είναι αφαιρούμενη, να μπορείτε να το έχετε λοιπόν μόνιμα στην πρίζα και να κάνετε τη δουλειά σας χωρίς φόβο για τη μακροζωία της μπαταρίας της συσκευής αυτής. Αυτό είναι το MateBook 13 λοιπόν της Huawei, το οποίο είναι διαθέσιμο για προπαραγγελία στα ελληνικά καταστήματα σε μεγάλες αλυσίδες και μάλιστα όσοι το αποκτήσετε παίρνετε δώρο και ένα Huawei Nova 5 TAF αξίας πάνω των 400 ευρώ, οπότε μαζί με το laptop αυτό της Huawei παίρνετε δώρο με τις προπαραγγελίες μέχρι τα μέσα Ιουνίου και ένα εξαιρετικό premium mid-ranger της εταιρείας, το οποίο θα σας κρατήσει αρκετά χρόνια, ένα πολύ δυνατό και όμορφο smartphone. Subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για περισσότερα βίντεο τεχνολογίας.